Όχι στο Τσάμι, Ιταλία. Εκεί υπάρχει μόνο έχω μηχάνημα που ελέγχει στην πραγματικότητα. Δηλαδή αν είναι και στο πόσο είναι. Αλλά από εκεί πέρα γιατί... Πώς τα βλέπουμε, όλα καλά? Τέλεια. Αυτά είναι. Εδώ είμαστε, τέλεια, τέλεια. Θα κρεμαστεί ρε μπαγάσα τώρα. Θα σε κρεμάσουμε. Σαν τον Αθανάσιο Διάκο. Θες να πεις κάτι στους θαυμαστές σου τώρα? Τίποτα. Τίποτα, για πάρτι σου όλα. Αυτά Ό,τι είναι. δεν σου έκανε ο πατέρας θα το κάνουνε τώρα. Εντάξει ρε. Πάμε γερά. Γερά. Δώσε. Πώς τα βλέπεις? Όμορφα. Βλέπω χαμογελαστό, άνετο. Cool είμαστε. Κάμε το κούρεμα, φύγαμε. Παναγία μου το στέλνω. Γεια σου μεγάλε. Μετράμε όλοι μαζί, μόλις είναι έτοιμος, οκ, να το βοηθήσουμε λίγο. Πέντε, τέσσερα, 3, 2, 1, αυτός είσαι. Γεια σου Γατούλη. Να σπάει. Αυτός είσαι. Γατούλη. Επιτέλους έφτιαξε η μέρα του. Κωνσταντίνε, τράβα! Κωνσταντίνε, όλα εντάξει. Όλα οκ. Μπράβο. Μπράβο. Καλό. Όλα εντάξει, Δεύτερο. Τον βλέπουμε. Δεύτερο άλμα. Δεύτερο αλμαδάκι. Δεν κολώνουμε. Έτσι είναι έτοιμοι. Πάμε Πάμε. γερά. Πάμε. Δώσε. Έλα. Εντάξει, μετά από λίγο ακούς μόνο τον αέρα να περνάει τα αυτιά σου. Ναι, εντάξει, Τίποτα άλλο. σίγουρα. Τίποτα άλλο. Τι να πω. Είμαστε έτοιμοι. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! Αστέρι. Αστέρι. Καλά είσαι. Εντάξει, όταν φτάνεις εκεί κάτω. Βασικά είναι σημαντικό να Κοκκίνησε. έχει... Έχει. Να πας πιο κάτω να κάνεις. Να κάνεις απλικά.
Καταστροφή δηλαδή. Όλο πίσω και το χειμώνα δεν κάνετε, Όχι. Δουλεύουμε κάθε μέρα καλοκαίρι, μήνες. Δουλεύουμε κάθε μέρα καλοκαίρι. Αλέξανδρο, όλα καλά. Μια χαρά. Θα αλλάξουμε όλα, έχουμε κολλήσεις πολλές τώρα. Μπράβο! Μπράβο, Αλέξανδρε. Συγχαρητήρια, αγόρι μου. Στο πλέ. Φυσικό. Πώς ήταν η πτήση? Τέλεια. Άνετος. Απίστευτη. Παιδιά, ευχαριστούμε πολύ.